Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θέλω λίγο να μιλήσουμε για το τι χρειάζεται για να έχουμε μια ωραία συλλογή. Σε όλα αυτά τα προηγούμενα βίντεο σας δείχνω τα φυτά, σας δείχνω τη συλλογή, μαθαίνουμε για τα έντομα κτλ, κάνουμε μεταφυτεύσεις, αλλά τι χρειάζεται για να έχετε μια ωραία συλλογή? Για αρχή και το πιο προφανές είναι ότι χρειάζεστε φυτά. Ή θα πάτε να αγοράσετε καινούργια φυτά από τα φυτόρια της περιοχής σας ή θα πάρετε από φίλους και συγγενείς. Κατά προτίμηση για αρχή να ξεκινήσετε με κάτι πιο εύκολο όπως είναι τα επιπρέμνουμ ή τα φιλόδεντρα, έτσι ώστε να πάρετε ένα boost στη φροντίδα τους για να μπορείτε στην αρχή να συνηθίσετε ότι έχετε κάτι να φροντίσετε μέσα στο σπίτι. Αργότερα, όταν αισθάνεστε πιο ασφαλείς, μπορείτε να πάτε σε πιο ακριβά φυτά και σε πιο δύσκολα φυτά, έτσι ώστε να μπείτε σιγά σιγά σε αυτό το χόμπι για να μην φοβηθείτε ότι θα τα καταστρέψετε όλα ή ότι θα χάσετε τα λεφτά σας. Μετά χρειαζόμαστε γλάστρες και κασπό. Και εδώ πέρα υπάρχουν πολλές λεπτομέρειες. Όλα τα φυτά τα οποία θα αγοράσετε από ένα φυτόριο θα έρθουν λογικά σε μια πλαστική γλαστρούλα η οποία θα έχει τρύπες από κάτω. Η αλήθεια είναι ότι όλοι όσοι ασχολιόμαστε με τα φυτά έχουμε στίβες από τέτοιες. Στίβες. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο να τις πετάξεις. Γιατί θες να είσαι σίγουρος ότι έχεις αρκετές. Αυτές τις γλάστρες ή θα τις κρατήσετε και θα έχετε εκεί πέρα μέσα το φυτό, ή θα τις αποθηκεύσετε για μεταγενέστερη χρήση. Στη συνέχεια, συνοδευόμενο, έρχονται τα κασπό. Τα κασπό είναι γλάστρες οι οποίες δεν έχουν τρύπες από κάτω και εγώ πρακτικά τα ονομάζω δοχεία, γιατί εγώ έχω και δοχεία στο σπίτι τα οποία δεν είναι κασπό. Έχω πιάτα, έχω βάζα, έχω διάφορα τέτοια. Στις περισσότερες περιπτώσεις άνθρωποι παίρνουν τα φυτά με τις πλαστικές γλαστρούλες και όπως ακριβώς είναι τα τοποθετούν μέσα σε κασπό, έτσι ώστε να έχουν καλύτερη εμφάνιση, γιατί δεν είναι και πάρα πολύ ωραίο να φαίνεται αυτή η πλαστική γλάστρα μέσα στο σπίτι. Και κάπως έτσι αποθηκεύεται και το νερό, δηλαδή ποτίζονται τα φυτά μέσα στα κασπό και απλά μένει το νερό εκεί πέρα και είτε αργότερα το χύνεται είτε το φυτό το απορροφάει όλο. Αυτό είναι κάπως δικό σας θέμα. Το πώς θα παρουσιάζετε τα φυτά μέσα στο σπίτι είναι δικό σας θέμα για το πώς ταιριάζει στο σπίτι σας και τι σας αρέσει εσάς. Εγώ προσωπικά προσπαθώ να μην αφήνω τα φυτά μέσα στην πλαστική την γλαστρούλα και επίσης δεν μου αρέσει και το χώμα που έχουν αυτά τα φυτά από τα φυτόρια, οπότε τα μεταφέρω όλα σε πον, για το οποίο θα μιλήσουμε σε λίγο, και τα βάζω όλα απευθείας μέσα σε κασπό. Οπότε τα φυτά είναι απευθείας μέσα σε ένα συγκεκριμένο δοχείο και φτιάχνω τη φροντίδα τους ανάλογα με το τι χρειάζεται μέσα σε αυτό τα κασπό. Στη συνέχεια, πολύ σημαντικό κομμάτι είναι το υπόστρωμα, που και πάλι εδώ πέρα είναι δικό σας θέμα το τι θα αποφασίσετε να κάνετε. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι κρατάνε τα φυτά για πάρα πολύ καιρό στο χώμα από το οποίο το πήρανε από το φυτόριο. Υπάρχουν άλλοι οι οποίοι αργότερα κάνουν μεταφύτευση σε άλλο χώμα. Υπάρχουν άνθρωποι που φτιάχνουν το δικό τους υπόστρωμα μπερδεύοντας διάφορα υλικά όπως περλίτη, χώμα, κοκοφίνικα, όλα αυτά και φτιάχνουν κάτι δικό τους και με αυτό πορεύονται. Εγώ συγκεκριμένα χρησιμοποιώ πον. Όλα τα φυτά μεταφέρονται σε πον και τα φροντίζω σύμφωνα με τις συνθήκες που υπάρχουν μέσα στο κάθε κασπό με πον. Το πον είναι ένα υπόστρωμα το οποίο είναι τελείως ανόργανο. Είναι πρακτικά μικρά πετραδάκια από διάφορα ορυκτά και απλά αυτό που κάνουν είναι ότι συγκρατούν το φυτό και εσύ προσθέτεις μετά είτε το λίπασμα, νερό κτλ. Εγώ θεωρώ ότι αυτή είναι η καλύτερη λύση για μέσα στο σπίτι και έχω φροντίσει να μάθω πώς να συμπεριφέρομαι στα φυτά μου τα οποία βρίσκονται μέσα σε πον ανάλογα με τις ανάγκες που έχουν. Θέλει λίγο χρόνο, η αλήθεια είναι, και ίσως στην αρχή να είναι λίγο δύσκολο.
γιατί το πον στεγνώνει πολύ πολύ πιο γρήγορα από το χώμα, οπότε συνήθως τα φυτά διψάνε περισσότερο. Αλλά εγώ έχω αποφασίσει να το πάω έτσι και η όψη είναι πιο όμορφη για τα δικά μου μάτια, αλλά και ο τρόπος που τα διαχειρίζομαι είναι πιο εύκολος για εμένα πλέον, οπότε ακολουθώ αυτό. Εσείς θα αποφασίσετε τι υπόστρωμα θα χρησιμοποιήσετε και επίσης μια μικρή παρένθεση, μπορείτε να μεγαλώσετε φυτά απευθείας σε νερό, οπότε δεν υπάρχει υπόστρωμα, είναι κατευθείαν σε νερό, ή μπορείτε να μεγαλώσετε φυτά μέσα σε μος, τα οποία είναι πρακτικά βρύα. Και πάλι εσείς θα βρείτε το κατάλληλο για σας και εσείς θα βρείτε τον τρόπο να το διαχειριστείτε μετέπειτα καθώς θα προχωράει ο καιρός. Το επόμενο πράγμα το οποίο χρειάζεστε, το οποίο πρακτικά είναι δωρεάν, είναι το φως. Χρειάζεστε οπωσδήποτε φως. Ανάλογα τώρα το πώς είναι το σπίτι σας ή ο χώρος στον οποίο θέλετε να βάλετε τα φυτά, θα πρέπει να τους παρέχετε άπλετο φως. Ή θα είναι μέσα στο σπίτι και θα είναι κοντά στα παράθυρα, ή αν δεν έχετε αρκετό φως ή αν θεωρείτε ότι τα φυτά δεν μεγαλώνουν έτσι όπως θα θέλατε, ίσως να χρειαστεί να επενδύσετε σε grow lights. Υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες, κυρίως στο εξωτερικό, οι οποίες έχουν πολύ ωραία grow lights, τα έχουν φτιάξει έτσι ώστε να είναι και λίγο πιο μοδάτα, να μην φαίνεται ότι είναι σαν λάμπες εργαστηρίου. Οπότε αν θέλετε μπορείτε να επενδύσετε σε κάτι τέτοιο και να φτιάξετε μια πολύ ωραία σύνθεση. Εγώ προσωπικά δεν έχω grow lights. Τα φυτά μεγαλώνουν καθαρά με το φως που παίρνουν από το παράθυρο και κάθε πρωί ανάβω και ένα φως εδώ πέρα πίσω, το οποίο είναι το φως του σπιτιού πρακτικά, είναι το επιδαπέδιο φως του σπιτιού και ό,τι κάνει. Τα φυτά μου δεν είναι τέλεια όσον αφορά το φως, θα έπρεπε κανονικά να τους παρέχω περισσότερο και ξέρω ότι αν τους έδινα περισσότερο θα ήταν ίσως λίγο πιο πλουμιστά και λίγο πιο φουντωτά, αλλά δεν θέλω να επενδύσω σε κάποιο φως και δεν με συμφέρει κιόλας πρακτικά, σε εισαγωγικά, να μεγαλώνουν τα φυτά μου πάρα πολύ γρήγορα μέσα στο σπίτι, γιατί δεν έχω χώρο και δεν θα μπορώ να τα διαχειριστώ αργότερα. Οπότε αυτή η μικρή ανάπτυξη που έχουν, που την πηγαίνω σιγά σιγά, με βολεύει αυτή τη στιγμή και θα το πηγαίνω έτσι προς το παρόν μέσα σε αυτό το σπίτι. Έχω πει πάρα πολλές φορές στο κανάλι ότι δυστυχώς στο διαμέρισμα στο οποίο ζούμε δεν έχει αρκετό φως για τα φυτά, αλλά το πάμε σιγά σιγά και τα φυτά προσαρμόζονται. Τώρα είναι το νερό. Τα φυτά αναγκαστικά χρειάζονται νερό. Είναι άμεσο αγαθό για αυτά. Και πάλι μπορείτε να ποτίζετε κανονικά με το νερό της βρύσης αν δεν έχει πάρα πολλά άλατα και αν είναι εντάξει. Εδώ στην Καλαμάτα που ζούμε εμείς υπάρχουν διάφορα θεματάκια. Για παράδειγμα, στο σπίτι της γιαγιάς μου πίνουμε κανονικά νερό από τη βρύση, είναι πάρα πολύ εύγευστο και είναι υγιεινό και είναι μια χαρά. Αν ζούσα στο σπίτι της γιαγιάς μου θα πότιζα απευθείας τα φυτά από την βρύση της κουζίνας. Στο σπίτι που ζούμε εδώ, επειδή είναι παλιά η πολυκατοικία και φοβόμαστε κάπως για τις σωληνώσεις, όχι για το νερό, για τις σωληνώσεις, έχουμε αγοράσει φίλτρο. Οπότε τα φυτά ποτίζονται από το φίλτρο και εμείς πίνουμε από το φίλτρο, το οποίο φροντίζουμε να έχει φυσικά καθαρό φίλτρο κάθε κάποιους μήνες. Αν αυτό είναι επίσης δύσκολο, ίσως θα μπορούσατε να αγοράζετε νερό σε μπουκάλια, το οποίο φυσικά δεν είναι και ότι καλύτερο, γιατί πλαστικά μπουκάλια, δεν χρειάζεται να πω περισσότερα πράγματα, ή θα μπορούσατε να παίρνετε απειονισμένο νερό, όπως αυτό που χρησιμοποιείτε για το σιδέρωμα, το οποίο πάλι βέβαια είναι αγορά νερού και είναι λίγο κάπως. Αν ζείτε σε μια καθαρή πόλη ή στο χωριό ας πούμε, θα μπορούσατε να χρησιμοποιήσετε το νερό της βροχής. Κυριολεκτικά θα μπορούσατε να μαζεύετε νερό απ' έξω κάθε φορά που βρέχει και με αυτό να ποτίζετε τα φυτά. Είναι πάρα πολύ καλό για τα φυτά, αλλά πρέπει να διαθέσετε κάποιο χρόνο και δοχεία για αυτό και κάποια αποθήκευση για αυτό. Όπως σας είπα, εμείς χρησιμοποιούμε το φίλτρο και τα φυτά είναι μια χαρά. Δεν έχει τύχει ποτέ να έχω κάποιο πρόβλημα. Βέβαια, υπάρχουν κάποια φυτά που εγώ προσωπικά δεν έχω αυτή τη στιγμή στη συλλογή, τα οποία ονομάζονται, πώς ονομάζονται, πινουίκουλας.
κάπως έτσι νομίζω. Θα σας βάλω μια φωτογραφία για να τα δείτε, τα οποία χρειάζεται οπιονισμένο νερό. Οπότε, αν έχετε κάτι τέτοιο ή αν θέλετε να πάρετε κάτι τέτοιο, θα πρέπει να αγοράσετε καθαρό νερό. Το άλλο πράγμα το οποίο κάποια στιγμή αναγκαστικά θα χρειαστείτε είναι λίπασμα. Τα φυτά, καθώς μεγαλώνουν, θα χρειάζονται φαγητό. Και όπως έχω πει πάρα πολλές φορές μέσα στο κανάλι, το νερό δεν είναι φαγητό. Το νερό δεν μεγαλώνει τα φυτά. Το νερό απλά βοηθάει τα θρεπτικά στοιχεία να μπουν μέσα στο φυτό. Οπότε αναγκαστικά κάποια στιγμή θα χρειαστείτε λίπασμα. Εσείς θα αποφασίσετε τι λίπασμα θα είναι αυτό, αν θέλετε να πάρετε υγρό λίπασμα και να το βάζετε μέσα στο νερό στο οποίο ποτίζετε τα φυτά. Αν θέλετε να πάρετε λίπασμα το οποίο είναι σε κόκκους και θα το ρίξετε μέσα στην γλάστρα και αυτό θα είναι αργής αποδέσμευσης, οπότε σιγά σιγά καθώς αποτίζετε αυτό θα διαλύεται και θα προσφέρει θρεπτικά στοιχεία στα φυτά. Στη δικιά μου συλλογή εγώ χρησιμοποιώ ένα απλό υγρό λίπασμα το οποίο βάζω μία φορά στο τόσο μέσα στο νερό. Δεν το πάω ομαδικά, δηλαδή δεν σημαίνει ότι σήμερα θα αποφασίσω να ποτίσω με λίπασμα και όλα τα φυτά θα πάρουν λίπασμα. Το πάω λίγο ανάλογα με το τι χρειάζεται το κάθε φυτό. Αν βλέπετε ότι ένα φυτό μεγαλώνει και αναπτύσσεται, σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή χρειάζεται φαγητό, οπότε θα του δώσετε λίγο λίπασμα. Αν βλέπω ότι ένα φυτό είναι στάσιμο ή ότι δεν είναι η εποχή ανάπτυξής του ή ότι περνάει λίγο δύσκολα, δεν θα του βάλω λίπασμα, θα το αφήσω στην ησυχία του να προσπαθήσει μόνο του να προχωρήσει και να περάσει τον δύσκολο μήνα ή τους δύσκολους μήνες, όπως είναι ας πούμε οι μήνες του χειμώνα. Οπότε πάλι πρέπει να το δείτε και πάλι πρέπει και εσείς να αποφασίσετε τι λίπασμα θέλετε. Μετά θα χρειαστείτε κάποια εργαλεία. Για παράδειγμα, ένα ψαλιδάκι για τα φυτά, ίσως χρειαστείτε μος για στήριξη, ίσως χρειαστείτε ξυλάκια για στήριξη, ίσως χρειαστείτε να φτιάξετε moss balls έτσι ώστε να μπορέσουν τα φυτά να μεγαλώσουν πάνω σε αυτά, αν έχετε επιλέξει φυτά τα οποία είναι αναρριχόμενα και θέλετε να τα δείτε να αναρριχώνται. Ίσως να χρειαστείτε κάποιες ξύλινες σανίδες πάλι για να προσκοληθούν τα φυτά και να ψηλώσουν. Ίσως χρειαστείτε λίγη μπετονιά, ίσως χρειαστείτε κάποιο σπάγκο για να δέσετε το φυτό μαζί με το ξυλάκι για να σταθεροποιηθούν. Πιστεύω ότι θα χρειαστείτε σίγουρα ενόπνευμα για να μπορείτε να αποστηρώσετε κάπως τα εργαλεία σας. Και επίσης εγώ έχω και οξυζενέ. Όχι το οξυζενέ για τα μαλλιά, το υδρογόνο 2 οξυγόνο, το υδρογόνο 2 οξυγόνο 2, το οποίο είναι φαρμακευτικό οξυζενέ, το οποίο χρησιμοποιούμε για τις πληγές. Εγώ το χρησιμοποιώ για να προσφέρω λίγο παραπάνω οξυγόνο στις ρίζες των φυτών, κυρίως όταν έχω κομμένα φύλλα μέσα σε νερό για να βγάλουν ρίζες. Όλα αυτά είναι εργαλεία τα οποία δεν είναι απαραίτητα ότι πρέπει να τα πάρετε την πρώτη μέρα που θα ξεκινήσετε, αλλά κάποια στιγμή ίσως σας φανούν χρήσιμα. Επίσης υπάρχει ειδική ταινία, velcro, έτσι ώστε να μπορείτε να πιάνετε τα φυτά και να τα βάζετε σε ξυλάκια. Επίσης αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Δεν έχω, αλλά ίσως κάποια στιγμή να έπαιρνα αν είχα τέτοιου είδους φυτά που ήθελα να τα έχω έτσι. Και επίσης ας πούμε, μπορείτε ίσως να χρησιμοποιήσετε για κάτι μικρά αυτοκόλλητα τα οποία κολλάνε στον τοίχο και πιάνουν τις κλιματσίδες αναρριχόμενων φυτών έτσι ώστε αυτά να ανεβαίνουν προς τα πάνω. Και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο εργαλείο. Επίσης δεν το έχω, γιατί δεν το χρειάζομαι αυτή τη στιγμή. Αλλά είναι ωραίο εργαλείο. Δεν μου έρχεται κάποιο άλλο άμεσο εργαλείο που μπορεί να χρειάζεστε, αλλά βγαίνουν συχνά γκατζετάκια στην αγορά. Οπότε μπορεί να είναι κάτι... Ίσως κάποια στιγμή να χρειαστείτε ένα υγρόμετρο ή ένα θερμόμετρο το οποίο να δείχνει και την υγρασία του χώρου σας. Αν θέλετε να το πάτε σε αυτό το επίπεδο, έτσι ώστε να ελέγχετε και την υγρασία, τότε ναι, θα ήταν ίσως ένα πολύ καλό εργαλείο και το ξέχασα γιατί εγώ δεν έχω κάτι τέτοιο. Ξέρω γενικά ότι έχω χαμηλή υγρασία μέσα στο σπίτι, οπότε δεν έχει πάρα πολύ νόημα να έχω κάτι τέτοιο. Αλλά ναι, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τέτοια, όπως επίσης και φωτόμετρο. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα ήθελα να πάρω κάποια στιγμή, έτσι ώστε να μπορείτε να δείτε πόσο φως
παίρνουν τα φυτά σε κάθε θέση μέσα στο σπίτι. Αυτό θα ήταν κάτι πάρα πολύ χρήσιμο. Οπότε ναι, ίσως δεν είναι πράγματα τα οποία χρειάζεστε από την αρχή, αλλά σιγά σιγά καθώς τα προχωράτε και καθώς θα θέλετε να γίνεστε καλύτεροι, μπορεί να τα χρειαστείτε. Και το τελευταίο πράγμα, πιστεύω, που χρειάζεστε είναι κάτι για να εξοντώσετε έντομα. Κάποια στιγμή είναι πάρα πολύ πιθανό να έχετε έντομα στην συλλογή. Θέλετε αφίδες, θέλετε ψευδόκοκο, θέλετε θρύπες ή ακόμα και ακάρεα. Κάποια στιγμή αυτοί θα έρθουν για επίσκεψη. Κάποιο από αυτά θα έρθει για επίσκεψη. Οπότε θα πρέπει να είσαστε λίγο προετοιμασμένοι ως προς το πώς θα διαχειριστείτε τον εχθρό. Ίσως χρειαστεί να αγοράσετε παγίδες με κόλλα, ίσως χρειαστεί να ψεκάσετε με κάτι, ίσως χρειαστεί να χρησιμοποιήσετε κάποιο άλλο έντομο το οποίο τρώει το έντομο το οποίο σας τρώει την συλλογή. Προσωπικά, κάποια στιγμή είχα θρύπες, τους εξόντωσα κυριολεκτικά με τα χέρια μου. Απλά κάθε μέρα πήγαινα στο φυτό και ό,τι έβλεπα το σκότωνα. Επίσης, κάποια στιγμή είχα φίδες σε ένα συγκεκριμένο φυτό, το οποίο έτσι είχε έρθει από το φυτόριο που είχα παραγγείλει στο ίντερνετ. Απλά έκοψα εκείνο το σημείο του φυτού και τις πέταξα. Και επίσης, πέρυσι είχαμε άκαρη σε όλη τη συλλογή σχεδόν και αυτό που έκανα πάλι είναι ότι κάθε μέρα πήγαινα στα φυτά και ό,τι έβλεπα να κινείται το σκότωνα. Και η μοναδική φορά που έχει χρειαστεί πραγματικά να χρησιμοποιήσω παγίδες, πήγα και πήρα κίτρινες κολώδεις παγίδες. Είχα γεμίσει όλο το σπίτι μας ήταν κίτρινο, γιατί είχαμε ένα τεράστιο σμήνος από fungus nuts, αυτά τα μυγάκια που πετάνε παντού. Ήταν ακραία κατάσταση, αναγκαστικά έπρεπε να κάνω κάτι πάρα πολύ άμεσο, οπότε πήγα και πήρα μια μεγάλη ποσότητα από παγίδες και είχα γεμίσει όλο το σπίτι γιατί έπρεπε να φύγουν μέσα. Μπαίνανε κυριολεκτικά παντού, ήταν ακραία ενοχλητικά. Φέτος δεν είχα τίποτα από όλα αυτά, οπότε ήταν λίγο πιο ήρεμη η κατάσταση, αλλά κάποια στιγμή θα έρθετε σε επαφή. Είτε θα μπουν από έξω, είτε θα τα φέρετε εσείς μέσα, είτε το οτιδήποτε. Είτε θα μπουν μέσα με τα φρούτα και τα λαχανικά που παίρνετε από το σούπερ μάρκετ ή τη λαϊκή. Κάτι θα γίνει. Οπότε καλό θα ήταν κάποια στιγμή να είσαστε κάπως έτοιμοι για κάτι τέτοιο. Εσείς πάλι θα επιλέξετε τι θα χρησιμοποιήσετε, άλλο έντομο, θα ψεκάσετε με κάτι, με τι θα ψεκάσετε, αν θα ψεκάσετε με neem oil ας πούμε ή με κάποιο χημικό ή αν θα ρίξετε σκόνη κτλ. Ή θα χρησιμοποιήσετε παγίδες. Οπότε κάποια στιγμή θα χρειαστεί να επενδύσετε σε κάτι τέτοιο. Σας εύχομαι όχι πάρα πολύ σύντομα, γιατί μπορεί να είναι λίγο βαρύ όταν έχετε ξεκινήσει μια συλλογή, αλλά ίσως κάποια στιγμή γίνει. Οπότε κάποια στιγμή θα έρθει η φάση που θα πρέπει να επενδύσετε σε αυτό. Αυτά λοιπόν για αυτό το βίντεο. Ελπίζω να τα κάλυψα όλα. Αν έχω ξεχάσει κάτι, γράψτε το μου κάτω στα σχόλια. Δεν μπορούσα να σκεφτώ κάτι άλλο. Οπότε, ναι. Είναι πάρα πολύ όμορφο να έχετε κάτι να φροντίζετε μέσα στο σπίτι. Όπως και τα ζώα είναι πάρα πολύ όμορφα. Χρειάζεται παραπάνω φροντίδα βέβαια. Αλλά τα φυτά είναι κάτι το οποίο σας συγχωρεί πιο εύκολα. Άμα λίγο το ξεχάσετε, άμα λίγο το παραποτίσετε, μπορεί να το σώσετε. Και επίσης τα φυτά δεν έχουν και αυτό το ακραίο ότι αν όντως δεν σας κάνει να αισθάνεστε όμορφα και αν σας προκαλεί πάρα πολύ μεγάλο στρες, μπορείτε απλά να το δώσετε σε κάποιον φίλο ή απλά να το πετάξετε. Δεν έγινε κάτι, δεν θα σας πει κάποιος κάτι. Τη συλλογή την έχουμε για να μας κάνει να αισθανόμαστε όμορφα και όχι για να προσθέτει παραπάνω στρες στην ήδη πάρα πολύ στρεσαρισμένη ζωή μας. Νομίζω πως αυτά θα χρειάζεστε για αρχή, ελπίζω να σας βοήθησα και πάλι αν έχω ξεχάσει κάτι γράψτε το μου κάτω στα σχόλια. Πείτε μου εσείς πώς ξεκινήσατε τις συλλογές σας, πείτε μου πώς πάνε οι συλλογές σας, θα ήθελα πάρα πολύ να μάθω. Εμένα αυτή τη στιγμή η συλλογή, επειδή είναι βαρύ φθινόπωρο, περνάει λίγο δύσκολα, αλλά είναι
η φυσιολογική πορεία της για τον χειμώνα. Οπότε, αυτά για το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να περάσατε όμορφα. Να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!